I'm Carolina Vergnano, part of the fourth generation of the Vergnano family. I've been working in this amazing company for over 20 years, and I'm deeply passionate about my work, driven by the strong belief that every dream is possible. It was 2018, and I came across a study. I was reading that 75% of the workforce in coffee plantation is women, and their role is yet often invisible. That's how Women in Coffee was born. Over the years, the project has grown. It's a way to give value to the role of women. 2025 will be a year of new chapters because Women in Coffee is not just a project, it's a journey that grows, and we are just getting started. Είμαι η Σοφία Αποστολίδου, coffee expert και barista trainer της Brand Connect. Ασχολούμαι με το κομμάτι του καφέ τα τελευταία 4,5 χρόνια και επίσης, τον Οκτώβριο που μας πέρασε, στέφθηκα πρωταθλήτρια του Vergnano World Cup. Είμαι η Μαριλένα Οικοϊδού, ηγούμε του ελληνικού παραρτήματος του International Women Coffee Alliance. Είναι η παγκόσμια οργάνωση που προσπαθεί να ενισχύσει την ενδυνάμωση των γυναικών σε όλη την αλυσίδα του κλάδου του καφέ, από τις παραγωγικές μέχρι τις καταναλωτικές χώρες. Εγώ ονομάζομαι Ηλιάνα, είμαι Coffee Ambassador στην Coca-Cola 3E. Είμαι υπεύθυνη για τα δύο brand που έχουμε στο πορτφόλιό μας και η περιοχή ευθύνης μου είναι όλη η Δυτική Ελλάδα. Ξεκίνησα να ασχολούμαι με τον καφέ το 2002, όταν ξεκίνησα το δεύτερο έτος του πανεπιστημίου μου. Ο καφές με κέρδισε από την πρώτη στιγμή που ασχολήθηκα μαζί του. Αυτή η σύνδεση που είχα με τους πελάτες μου και τα χαμόγελα που έβλεπα κάθε πρωί εξυπηρετώντας, ήταν για μένα το μεγαλύτερο κίνητρο για να συνεχίσω να ασχολούμαι με τον καφέ. Μεγαλώνοντας, αυτό που ήθελα να κάνω ήταν να μεταδώσω όλη μου αυτή την αγάπη και στα νέα παιδιά που μπαίνουν τώρα στην εστίαση. Να αγαπήσουν αυτό το κομμάτι όσο γίνεται περισσότερο. Ο καφές είναι μια κουλτούρα που χρειάζεται σεβασμό από όλους μας. Είναι η ανάγκη του να κάτσεις με το φίλο σου και να πιεις ένα καφέ και να τα πεις. Αυτό είναι που συνεχίζει και με κάνει να θέλω να ασχολούμαι με την εστίαση. Εσύ, Μαριλένα, πόσα χρόνια ασχολείσαι? Εγώ είχα την τύχη να γεννηθώ μέσα στον καφέ. Προέρχομαι από μια οικογένεια που ασχολείται από το 1926. Όλες μου οι παιδικές αναμνήσεις έχουν να κάνουν με τη μυρωδιά του πράσινου καφέ. Και όλα μας τα ταξίδια, τα οικογενειακά, είχαν να κάνουν με τον καφέ, είτε σε συνέδρια στις καταναλωτικές χώρες, είτε και σε κάποιες επισκέψεις σε συνεργάτες στις παραγωγικές χώρες. Θυμάμαι ο πατέρας μου έλεγε ότι στους ανθρώπους του καφέ, ο καφές τρέχει μέσα στις φλέβες μας. Νομίζω ότι είναι ένα τόσο γοητευτικό προϊόν. Η σύνδεση με τους ανθρώπους, η international κουλτούρα. Πρέπει να είναι φανταστικό να ξεκινάς την πορεία σου από μικρός και να θέλεις να δώσεις και αυτό που αγαπάς στους γύρω σου. Θεωρώ ότι είναι χρέος μου ό,τι έχω πάρει μέχρι τώρα να το μεταδώσω. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες που είσαι πρόεδρος του IWCA. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που σας έχω όλες δίπλα και ευελπιστώ ότι θα κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Και τώρα θα μας πει και η Ηλιάνα. Προέρχομαι από την κατηγορία των πωλήσεων, όπως είπα εξ αρχής. Μου αρέσει το χορέκα, μου αρέσει η εγρήγορση που υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο και το πόσο όλα είναι μεταβλητά μες στον χρόνο και τίποτα δεν είναι δεδομένο. Εγώ θα εστιάσω στο ότι δεν είναι μόνο το προϊόν αυτό που βοηθάει στο να ενισχύσει το χορέκα και την όλη συνεργασία με τα σημεία, είναι και οι άνθρωποι. Όσον αφορά όμως τη συγκεκριμένη κατηγορία που είμαστε αυτή τη στιγμή στον καφέ, και νιώθω πραγματικά ότι είναι τόσο διαφορετική από όλες οι υπόλοιπες, για τον απλούστατο λόγο ότι ο καφές δεν είναι απλά ένα προϊόν για μένα. Ο καφές είναι η συνήθειά μας. Είναι το πρωί να σηκωθώ, να πάρω τον καφέ μου, να πάω στη δουλειά. Είναι να βγω με τις φίλες μου να πούμε τα νέα μας. Είναι ακόμα και μια συνεργασία πιθανή που έχουμε σε οποιαδήποτε άλλη κατηγορία. Σε έναν καφέ θα πάμε να την κλείσουμε. Οπότε για μένα είναι πολλά περισσότερα από ένα απλό προϊόν. Και όσο περνάει και ο καιρός και το βιώνω και περισσότερο, νιώθω όλο και περισσότερο υπερήφανη, αν μπορώ να το πω, επιτρέψτε μου, που ανήκω σε αυτόν τον κλάδο πλέον, γιατί είναι και πολύ δύσκολο νομίζω να βρεις γυναίκες σε αυτόν τον κλάδο. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένας κλάδος ο οποίος έχει πολύ ισχυρές αντρικές παρουσίες και χαιρόμαστε που αγκαλιάζουν και τις γυναικείες. Τον τελευταίο καιρό οι γυναίκες μπαίνουν πολύ δυναμικά σε αυτό το κομμάτι, όσον αφορά το κομμάτι της εστίασης και του καφέ, είτε ως επιχειρηματίες είτε ως coffee experts. Υπάρχουν τα παγκόσμια πρωταθλήματα τα οποία βοηθάνε πάρα πολύ σε όσες γυναίκες θέλουν να συμμετέχουν, ανοίγουν τις πόρτες, διαγωνισμοί δηλαδή όσον αφορά το κομμάτι του καφέ. Και επίσης ο ΣΚΑ, που είναι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Καφέ, το Specialty Coffee που λέμε, επίσης βοηθάει πάρα πολύ γυναίκες να μπορούν να γίνουν trainer. Υπάρχουν δηλαδή πλέον πτυχία τα οποία δεν είναι αποκλειστικά και μόνο για ένα φύλο. Οι γυναίκες μπαίνουν πολύ δυναμικά και σε αυτό το κομμάτι και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο.
Ένα από τα πράγματα που πρέπει να εξηγήσουμε είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί ρόλοι που μπορεί να παίξει μια γυναίκα στην αλυσίδα του καφέ. Δεν είναι το μπαριστικό μόνο, δεν είναι μόνο το κομμάτι του training. Είναι πάρα πολλά τα κομμάτια της αλυσίδας. Δηλαδή, από τη στιγμή που έρχεται ο καφές στην καταναλωτική χώρα, π.χ. στην Ελλάδα, είναι το κομμάτι της εισαγωγής. Είναι όλο του logistics, που είναι αρκετά εξειδικευμένο. Είναι το κομμάτι βεβαίως της πώλησης, του F&B μετά στην εστίαση. Είναι το κομμάτι του roasting, που δυστυχώς δεν έχουμε σχεδόν καμία γυναίκα roaster. Στην έρευνα που κάναμε για τις γυναίκες στο coffee industry, φάνηκε ότι δεν έχουμε ουσιαστικά κάποια γυναίκα roaster, δουλεύουν σε επιχειρήσεις άλλων. Συν ότι το ποσοστό των γυναικών που είναι επιχειρηματίες στον κλάδο είναι μόνο 4%. Είναι πολύ χαμηλό. Ας ελπίσουμε ότι στα χρόνια που θα έρθουν οι γυναίκες θα πάρουν μεγαλύτερο μερίδιο στην αγορά. Όντως, η κλάδη είναι πάρα πολύ για να μπορείς να απασχοληθείς σε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι μόνο το προσφέρω τον καφέ ή φτιάχνω ρόφημα ή χαμογελάω. Έχει πολλή οργάνωση από πίσω όλο αυτό. Και δράτω με τις ευκαιρίες να αναφέρω όσον αφορά το κομμάτι του roasting. Είχα τη χαρά και την τιμή να μάθω για το IWCA και την Καρολίνα Βερνιάνο, η οποία είναι η CEO της εταιρείας του καφέ Βερνιάνο. Η πρώτη δράση που έκανε με το Women in Coffee, το οποίο είναι ένα project που έχει υλοποιήσει η ίδια, ήταν να βοηθήσει γυναίκες σε φάρμα να ψήνουν τον καφέ τους, δηλαδή τους πήρε ψιστήρι. Και αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Μπορεί στην Ελλάδα να μην έχουμε ακόμα roaster, γυναίκα, αλλά τουλάχιστον έχει αρχίσει και γίνεται το πρώτο βήμα σε αυτό το κομμάτι. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό το να υπάρχει τέτοια στήριξη στο γυναικείο κοινό. Και νομίζω, Σοφία, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, και πίσω από το κομμάτι της εκπαίδευσης έχει επενδύσει αρκετά το συγκεκριμένο project με το Women in Coffee και γενικά βοηθάει πάρα πολύ στην ενίσχυση και στην παρουσία της γυναικείας φύσης στην κατηγορία του καφέ. Και η Καρολίνα, με τις ενέργειες που κάνει, βρίσκεται πίσω από αυτό το project και το ενισχύει και το προωθεί και επενδύει στους ανθρώπους. Και πιο συγκεκριμένα, όπως είπες και εσύ, στις γυναίκες. Αυτό ήθελα να πω. Ήθελα να πω τα στατιστικά τα οποία είναι συγκλονιστικά. Το 90% της συγκομιδής γίνεται από γυναίκες, το 70% του fieldwork μαζί με το processing. Και νομίζω υπάρχουν και πολλές ιδιοκτήτριες φαρμών, δεν υπάρχει? Είναι γύρω στο 20%, maximum 30% σε κάποιες χώρες. Και υπολογίζεται, σύμφωνα με το Gender Report του ICO το 2018, ότι αν υπήρχαν περισσότερες γυναίκες στην παραγωγική διαδικασία, θα μπορούσε να αυξηθεί παγκόσμια η παραγωγή κατά 2,5 με 4%. Αυτό αναλογεί σε 30 δισεκατομμύρια φλιτζάνια ανά χρόνο. Άρα, καταλαβαίνετε, δεν είναι μόνο θέμα δικαιοσύνης, there is a business case. Και βέβαια, τεράστιο κέρδος και για τις κοινωνίες, έτσι, διότι δεν είναι τυχαίο το μότο του IWCA που είναι όταν οι γυναίκες ενδυναμώνονται, οι κοινωνίες ευημερούν. Οι γυναίκες από το εισόδημά τους επενδύουν 90% στην οικογένειά τους, στην κοινότητά τους. Άρα, ουσιαστικά, είναι πολλαπλάσιο το πλεονέκτημα του να ενδυναμωθούν οι γυναίκες, γιατί είναι και όλη η κοινότητα που επωφελείται από αυτό. Είναι πολύ βασικό αυτό που έχει γίνει με το Women in Coffee και την Καρολίνα Βερνιάνο. Ναι, εκεί ήθελα να καταλήξω κι εγώ ότι δεν είναι τυχαίο που και η CEO της εταιρείας ουσιαστικά είναι γυναίκα, που επενδύει πάρα πολύ σε όλο αυτό το project, το Women in Coffee. Και επίσης είναι και μεγάλη συμβολή στο χώρο του χορέκα, που έχουμε επιλεκτικά πάει σε συγκεκριμένα μαγαζιά πανελλαδικά και επικοινωνούμε το συγκεκριμένο project, που ουσιαστικά ποιος είναι ο σκοπός? Να επενδύσουμε στις γυναίκες επιχειρηματίες, να τις υποστηρίξουμε και αυτοί από την πλευρά τους αγκαλιάζουν το όλο project του Women in Coffee και την όλη φιλοσοφία και κουλτούρα που υπάρχει πίσω από αυτήν την κατεύθυνση, το πώς είναι η γυναίκα στο χώρο και στο κλάδο του καφέ και όλο αυτό το project που τρέχει από πίσω. Όλο το project είναι στηριγμένο πίσω από τις ροζ κούπες. Το γεγονός ότι η Καρολίνα Βερνιάνο ασχολείται αποκλειστικά και μόνο με αυτό το κομμάτι σου δίνει έμπνευση να συνεχίσεις να αγωνίζεσαι για τον κόσμο του καφέ. Πιάνει από την παραγωγή μέχρι τη γυναίκα επιχειρηματία. Και το Women in Coffee στοχεύει στη γυναίκα επιχειρηματία. Δηλαδή, για να το πάρεις αυτό το χαρμάνι, θα πρέπει να το δουλέψεις, θα πρέπει να είσαι γυναίκα επιχειρηματίας. Και είμαι σίγουρη ότι, όπως σε μένα έτσι και σε σένα, πάρα πολλοί σου ζητάνε αυτή τη ροζ κούπα στην αγορά. Πέρα από τη ροζ κούπα, υπάρχει κάτι βαθύτερο πίσω από όλο αυτό. Η αλήθεια είναι πως πίσω από το συγκεκριμένο project υπάρχει ένα συγκεκριμένο χαρμάνι που λέγεται Women in Coffee, που ουσιαστικά η πρώτη ύλη προέρχεται από γυναίκες παραγωγούς. Και είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι ένα μέρος των εσόδων από το συγκεκριμένο project συμβάλλει στην κοινότητα των γυναικών παραγωγών στην κατηγορία του καφέ.
Τελικά, ποιος είναι ο ρόλος του IWCA Greece? Το IWCA Greece είναι το επίσημο παράρτημα του IWCA Global, δηλαδή του International Women Coffee Alliance. Ένας οργανισμός, ο οποίος ξεκίνησε το 2003 από κάποιες γυναίκες από την Κώστα Ρίκα, την Αμερική και την Νικαράγουα. Ξεκίνησε κυρίως στοχεύοντας τις παραγωγικές χώρες, αλλά πάρα πολύ γρήγορα φάνηκε ότι η ανάγκη δυνάμωσης των γυναικών βρίσκεται παντού. Η ισότητα μεταξύ των φύλων δεν είναι μόνο σημαντική στις παραγωγικές χώρες, είναι το ίδιο σημαντική στην Ινδονησία και στη Γουατεμάλα όσο στην Ελβετία και στην Αγγλία. Άρα είναι ένας οργανισμός που εστιάζει στην ενδυνάμωση των γυναικών με πολλαπλές δράσεις, με πολλαπλές συνεργασίες, τόσο σε κομμάτια εκπαίδευσης, υποστήριξης, networking, ερευνών, προσπαθώντας να υποστηρίξει τις γυναίκες, να τις ενδυναμώσει, να τους δώσει μία φωνή και να βοηθήσει βέβαια και την ορατότητά τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τις γυναίκες στις παραγωγικές χώρες, γιατί βλέπετε ότι έχουν ξεκινήσει και έχουμε στην αγορά καφέδες από γυναίκες παραγωγούς που μέχρι, ας πούμε, το 2018 δεν το ακούγαμε, δεν το βλέπαμε πουθενά. Αλλά βέβαια και brands τα οποία είναι από γυναίκες roasters, δηλαδή προσπαθεί με κάθε τρόπο να προωθήσει και να δείξει και να δώσει ευκαιρίες στις γυναίκες στο coffee industry παγκόσμια. Μέλη του IWCA Greece είναι μόνο γυναίκες οι οποίες δουλεύουν στο κομμάτι της εστίασης? Όχι βέβαια. Τα τακτικά μέλη είναι γυναίκες επαγγελματίες του χώρου. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως, έκτακτα μέλη μπορούν να είναι και όλες οι κυρίες, αλλά και οι κύριοι, οι οποίοι πιστεύουν στο όραμά μας και θέλουν να μας υποστηρίξουν και να είναι δίπλα μας. Ξέρετε, όλοι βγαίνουν κερδισμένοι από μεγαλύτερη ισορροπία στην κοινωνία. Μαριλένα, πρόσφατα είχαμε κάνει και μία έρευνα όσον αφορά το IWCA Greece και ήταν τα αποτελέσματα εξαιρετικά για τις γυναίκες. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Πραγματικά είμαστε πολύ χαρούμενες που μπορέσαμε και ολοκληρώσαμε αυτή την έρευνα. Πρέπει να πω ότι είναι η πρώτη έρευνα που αφορά τις γυναίκες στο coffee industry, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι και η πρώτη έρευνα γενικότερα σε σχέση με τους επαγγελματίες στο coffee industry. Δηλαδή για τους άντρες δεν υπάρχει έρευνα σε ένα industry 4 δις. Άρα τα νούμερα έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Εγώ θα σταθώ στο γεγονός ότι γύρω στο 42% των γυναικών λέει ότι η εμπειρία τους από το χώρο είναι πάρα πολύ θετική. Αγαπάνε το χώρο και παραμένουν και πάνω από 10 χρόνια. Σκεφτείτε πόσο καλύτερα θα ήταν τα πράγματα αν καλυτερεύανε όλες οι συνθήκες, αν τους δινόντουσαν περισσότερες ευκαιρίες. Άρα θα έλεγα ότι ναι, υπάρχει πολύς χώρος. Εξακολουθεί και είναι ένας κλάδος ο οποίος τα μεγαλύτερα ποσοστά είναι άνδρες, κυρίως σε πιο ηγετικούς ρόλους. Πιστεύω όμως ότι οι γυναίκες θα παίξουν κομβικό ρόλο στην ανάπτυξη του κλάδου τα επόμενα χρόνια. Εγώ νομίζω ότι η μεγαλύτερη πρόκληση του να είσαι γυναίκα και να είσαι στην εστίαση είναι όταν θέλεις να κάνεις οικογένεια. Θα σας πω τη δική μου εμπειρία. Γέννησα 2 παιδιά δουλεύοντας μέσα από τον μπαρ. Είχα απόλυτη στήριξη από όλα τα παιδιά που δούλευαν μαζί μου και νομίζω ότι αν ένα περιβάλλον είναι έτσι φιλικό προς τη γυναίκα, τότε θα συνεχίσει να ασχολείται και με αυτό το κομμάτι. Και σύμφωνα με την έρευνα, αναζητήσανε τι θα θέλανε οι γυναίκες για να νιώσουν καλύτερα στον κλάδο. Και είπαν μεγαλύτερη υποστήριξη. Ένα άλλο κομμάτι είναι στο κομμάτι της εκπαίδευσης, ένα άλλο κομμάτι είναι στην εμπιστοσύνη που έχει η διοίκηση στις ικανότητές τους, στην ανάθεση σημαντικών έργων. Συμφωνώ, εγώ το βλέπω και αυτό μέσα από την αγορά, να σας πω την αλήθεια. Παλιότερα ήταν πολύ πιο σπάνιο να βρω γυναίκα ιδιοκτήτρια καταστήματος. Μπορεί να ήταν σε κάποιους ρόλους, ίσως εξυπηρέτηση τέλος πάντων, αλλά πολύ πιο δύσκολο το να ήταν ιδιοκτήτρια. Πλέον βλέπω ότι αυτό αλλάζει και θέλω επίσης να προσθέσω σε αυτό που συνέβαινε παλιά, ότι αν κάποια γυναίκα είναι το επιχείρημα να ανοίξει κάτι δικό της, η κοινωνία σου θα μην την υποστήριζε τόσο από την άποψη ότι δεν το πίστευε ότι μπορεί να τα καταφέρει. Πλέον, από τα μεγαλύτερα μαγαζιά που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο χώρο της εστίασης, στην περιοχή ευθύνης μου, είναι ιδιοκτητρίες γυναίκες. Σίγουρα δεν είναι η πλειοψηφία, αλλά εκεί που ήταν ο αριθμός σχεδόν 0, τον έχουν καταφέρει στα 10 ή 3 να είναι γυναίκες. Για μένα το θεωρώ πολύ μεγάλο προσόν.
πάντα ήθελα να ακούσω την πορεία, πώς φτάνει κανείς να πετύχει ένα τέτοιο στόχο, πώς είναι η πρωτιά στο World Cup στο Βερνιάνο. Αυτό που μου κίνησε περισσότερο το ενδιαφέρον ήταν ένα story που είδα από την Coca-Cola 3E, όπου έλεγε ότι θα γίνει ένας διαγωνισμός, ο οποίος είναι ανοιχτός σε όλους τους μπαρίστες. Μετά από 19 χρόνια στην εστίαση, θεώρησα ότι θα είναι πάρα πολύ ωραίο να μπορέσω να δείξω την τεχνική μου ικανότητα όσον αφορά το κομμάτι του καφέ και χωρίς να το σκεφτώ δήλωσα συμμετοχή. Στον ελληνικό τελικό, λοιπόν, συμμετείχαμε παιδιά από όλη την Ελλάδα. Ήταν μπαρίστες με πολύ υψηλό επίπεδο όλοι. Ήμουν η μοναδική γυναίκα, χωρίς αυτό να σημαίνει κάτι. Παρ' όλα αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ για το γεγονός ότι διαγωνίστηκα, πέρασα φανταστικά, έκανα αυτό που ήξερα να κάνω καλύτερα και αυτό που αγαπάω και τελικά βγήκα η νικήτρια. Όταν λοιπόν μου έδωσαν το βραβείο μου, ήμουνα εξαιρετικά χαρούμενη. Δεν είχα ιδέα ότι όλο αυτό θα συνεχιστεί και σε παγκόσμιο επίπεδο. Νόμιζα ότι κέρδισα και άχτη ωραία και μου χτυπάνε την πλάτη και μου λένε «Έλα Σοφία τώρα, σκληρή δουλειά, πάμε στο παγκόσμιο». Και τους λέω «Ποιο παγκόσμιο?» Κύλησαν όλα πάρα πολύ ωραία. Ήθελε πειθαρχία από την άποψη ότι πρέπει να τελειώσεις όλες τις δουλειές σου και να αφιερώσεις και κάποιο χρόνο για αυτό το κομμάτι. Οπότε κάθε βράδυ ήμουνα στην εταιρεία μου και προσπαθούσα να κάνω training. Είχα την αμέριστη συμπαράσταση από τους συναδέρφους μου, γιατί υπήρχαν μέρες που θα έπρεπε να λείπω από την εργασία μου. Τελικά ο διαγωνισμός, ο τελικός, έγινε στο Κιέρι, ένα χωριό έξω από το Τωρίνο, στην Ακαδημία Βερνιάνο. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία διοργάνωση. Το σκέφτομαι και συγκινούμε. Ήμασταν μπαρίστες από όλο τον κόσμο. Να πούμε ότι το έπαθλο είναι ένα ταξίδι σε φυτεία καφέ. Είναι ταξίδι ζωής και θεωρώ ότι επειδή κάθε χρόνο θα γίνεται αυτός ο διαγωνισμός, είναι πολύ ωραίο κίνητρο το να διαγωνιστείς βασικά, να δεις μέχρι πού φτάνεις. Είναι εξαιρετικό το να γίνονται τέτοιες πρωτοβουλίες όσον αφορά το μπαριστικό κομμάτι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι πας εσύ, που είσαι γυναίκα. Θα μείνω μέσα στη φάρμα. Θα δουλέψω μαζί τους, θα δω όλη τη διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος. Αυτό που θα συμβούλευα μία γυναίκα αν έκανε τώρα τα πρώτα της βήματα στο χώρο του καφέ, αν αγαπήσεις πραγματικά αυτό που κάνεις, τότε ειλικρινά μπορείς να το απογειώσεις. Χωρίς αγάπη δεν γίνεται τίποτα. Και ο καφές είναι κάτι που μόνο αγάπη μπορεί να δώσει. Για μένα ο καφές δεν έχει φίλο. Θα συμβούλευα μία γυναίκα στο χώρο της εστίασης να το ρισκάρει πραγματικά, γιατί έχουμε αποδείξει νομίζω και δείχνουμε τη θέση μας πλέον στον χώρο και γενικά τώρα σε όλους τους κλάδους πλέον, να πιστέψει στον εαυτό της και αν πραγματικά το αγαπάει πραγματικά αυτό που κάνει, όπως είπες και εσύ, γιατί όλα για μένα ξεκινάνε από την αγάπη για αυτό που κάνεις, την αγάπη, τη συνέπεια και το πάθος και το πόσο αποστηρίζεις αυτό που πραγματικά θέλεις να προσφέρεις, γιατί είναι προσφορά, έτσι, για μένα αυτό. Μόνο μπροστά μπορεί να πάει. Νομίζω ότι το κύριο κομμάτι είναι να θέλει και να τολμήσει και πραγματικά θεωρώ ότι μπορούν να χτιστούν λαμπρές καριέρες στο coffee industry. Υπάρχουν πολλές προοπτικές. Πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα υπάρχουν προκλήσεις, αλλά για τις γυναίκες θα υπάρξουν πολλές ευκαιρίες. Είναι η προσωπική συμβολή να φέρουμε την ισότητα των φύλων πιο κοντά από τα 100 χρόνια που λέει το World Economic Forum. Αυτά. Ναι. Αυτά.